Όταν κόντωσε λοιπόν ο γάμος, άρχισαν οι προετοιμασίες και τα παντζάκια των συμπεφέρων έπαιρναν φωτιά. Οι αυλοί, οι αποθήκες, οι φράχτες καθαρίζονταν και ασβεστώνονταν. Και στο σπίτι στρώνονταν τα καλύτερα εργόχειρα και στρωσίδια. 15 μέρες πριν, οι γειτόνισσες μαζεύονταν στο σπίτι της νύφης. Τραγουδώντας, έπλαιναν και σιδέρωναν τα πρικιά της, χρησιμοποιώντας σίδερα με κάρβουνα. Οι γιορτές του Σαμακόβη κρατούσαν 6 μέρες, από την Τετάρτη μέχρι τη Δευτέρα. Το απόγευμα της πρώτης ημέρας μαζεύονταν όλα τα συγγενικά κορίτσια στο σπίτι της νύφης για να ετοιμάσουν το προζύμι για το ψωμί του γάμου. Μια διαδικασία που γινόταν με γέλια και τραγούδια. Τραγούδια από το Σαμακόβη για να τιμήσουν την καταγωγή του πατέρα της, αλλά και τραγούδια από τα ντόπια χωριά του Εύρου για να τιμήσουν την καταγωγή της μητέρας της. Κουλούρες για το κάλεσμα και 3 πρωτόψωμα. Το ένα πρωτόψωμα το καταλάβαιναν το ίδιο βράδυ με το τέλος των εργασιών. Τα άλλα 2 χρησιμοποιούνταν ένα το Σάββατο και ένα την Κυριακή. Τα νίκια
Ήδη από το προηγούμενο βράδυ της Πέμπτης είχαν λούσει, χτενίσει, είχαν καλοπίσει τη μύχη. Τη δε Παρασκευή έφταναν τα όργανα και άρχισαν τα χινιάσματα, πάλι με τραγούδια. Σύμφωνα με αυτό το έθιμο, τα κορίτσια έβαζαν τα νύχια τους μέσα στο γυνά για να τα βάψουν και να χινιαστούν, όπως έλεγαν στο Σαμακόβι. Η γίχνα ήταν κυτρινοκόκκινη μπογιά, ανακατεμένη με λίγο νερό. Στα χωριά του Έδρου την έβαζαν στις παλάμες της νύφης και αυτή τις έτριζαν. Στη συνέχεια έβαζαν στις παλάμες της ένα αναμένο βαμβάκι. Αυτή έπρεπε να κλείσει τις παλάμες της και να σβήσει το βαμβάκι για να σταθεροποιηθεί το χρώμα. Έπειτα, πάνω στο σκεύος που περιείχε την πογιά, τοποθετούσαν ένα μικρό ψωμάκι. Πάνω σε αυτό βάζαν τρία κεριά αναμένα. Όποιος χόρευε πρώτος το χορό, έπαιρνε τη γίχνα, έβαζε μέσα χρήματα και τη χόρευε. Υπότιτλοι AUTHORWAVE
παλέψουν για να παλέψουν. Γιουβανούδα μου, Καλλινίκουδα μου. Με επισημότητα την πρίκα της, ή όπως θα έλεγαν στο Σαμακόβι, δούκεζαν το τσιγείο. Γέμισαν τα μαξιλάρια, δίπλωναν τα παπλώματα, τα υφαντά, τα κυλίνια και τα στίβαζαν στη ζούγκλη. Τα εργόχειρα τα κρεμούσαν ψηλά στην υποδοχή με ένα σκηνή γύρω-γύρω.